Πρώτη ώρα ιστορία. Η κυρία μας λέει ότι η ιστορία μας βοηθάει να καταλάβουμε καλύτερα το παρόν. Δεύτερη ώρα πληροφορική. Γρήγορα στο εργαστήριο πληροφορικής. Έχουμε να ετοιμάσουμε μια ομαδική εργασία στον υπολογιστή και η ώρα περνάει τόσο γρήγορα. Έχω τόσα πολλά να κάνω. Τρίτη ώρα γεωμετρία. Αυτή η άσκηση με τα τρίγωνα με μπέρδεψε πολύ. Κύριε, μπορείτε να μας την εξηγήσετε παρακαλώ? Τέταρτη ώρα γερμανικά. Σήμερα έχουμε τεστ. Νομίζω ότι θα τα πάω καλά γιατί έχω προετοιμαστεί. Δυσκολεύομαι λίγο στη γραμματική. Πέμπτη ώρα γυμναστική. Γρήγορα την μπάλα, θα παίξουμε ποδόσφαιρο. Θα βάλω γκολ σήμερα, είμαι σίγουρη. Έκτη ώρα λογοτεχνία. Έχουμε μαθητικές εκλογές. Θα ψηφίσουμε για να εκλέξουμε το μαθητικό συμβούλιο της τάξης μας. 7η ώρα αρχαία ελληνικά. Η ιστορία της ωραίας Ελένης μου αρέσει πολύ. Άρα ο Ευρυπίδης, αν ζούσε στην εποχή μας, θα έκανε καριέρα ως θεατρικός συγγραφέας? Κυρία, έχω μια απορία. Στο καλό παιδιά, τα λέμε αύριο πάλι.